Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Από σήμερα ο προεκλογικός αγώνας μπαίνει στην τελική του ευθεία, καθώς απομένουν μόνον 7 ημέρες από την εκλογική αναμέτρηση της προσεχούς Κυριακής. Μια εβδομάδα λοιπόν πριν ανοίξουν οι κάλπες και τα κόμματα εντείνουν τις επαφές τους με το λαό με συγκεντρώσεις, ομιλίες, συνεντεύξεις και περιοδίες. Το απόγευμα σήμερα, σε λίγη ώρα, στις 18:30, θα γίνει στην πλατεία Συντάγματος η κεντρική προεκλογική συγκέντρωση του ΠΑΣΟΚ με ομιλητή τον πρόεδρο Ανδρέα Παπανδρέου. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, περιοδεύει αυτή την ώρα στο νομό Βιωτίας. Ο τέος πρωθυπουργός, κ. Τζανής Τζανετάκης, στο πλαίσιο του προεκλογικού αγώνα της Νέας Δημοκρατίας, πραγματοποιεί από χθες περιοδεία σε νησιά των Κυκλάδων. Ο κ. Τζανετάκης επισκέπτεται και μιλάει σήμερα στην Κέα, την Άνδρο, την Άξο και την Θύρα. Ο γραμματέας του Συνασπισμού της Αριστεράς και της Πρόοδου, Λεωνίδας Κύρκος, έδωσε το μεσημέρι στον Βόλο συνέντευξη τύπου από όπου και το στιγμιότυπο. Ο κ. Κύρκος θα μιλήσει το βράδυ στην κεντρική πλατεία του Βόλου. Ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, Γρηγόρης Φαράκος, περιοδεύει στο νομό Φθιώτιδος. Στο Καρπενήσι εκτελέστη το πρωί το μνημόσυνο του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Παύλου Μπακογιάννη. Το ρεπορτάζ είναι του Γιώργου Κοντογιάννη. Του Παύλου Μπακογιάννη, η Ευρυτανία παραμένει το ίδιο μελαγχολική και τον άδικο χαμό του, αλλά και αποφασισμένη να συνεχίσει το έργο που εκείνος ξεκίνησε. Με τη μυριόστομη φωνή «Παύλο ζεις» και με θρησκευτική ευλάβεια, ο λαός της Ευρυτανίας ετέλεσε σήμερα το 40ο μνημόσυνο του Παύλου Μπακογιάννη. Η τελετή έγινε στις 11 το πρωί στη Μητρόπολη Καρπενησίου, χωροστατούντος του Μητροπολίτη Φθιώτιδος Δαμασκηνού. Στην εκκλησία της Αγίας Τριάδος πρώτοι προσήλθαν οι γονείς του Παύλου Μπακογιάννη, Κώστας και Ειρήνη, μαζί με τα αδέλφια του Νίκο και Αναστασία. Ακολούθησε η σύζυγος του δολοφονηθέντος Παύλου Μπακογιάννη, Ντόρα, με τα δυο της παιδιά, Κώστα και Αλεξία, και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Κώστας Μητσοτάκης, με την οικογένειά του. Παρέστησαν επίσης υπουργοί της κυβέρνησης Τζανετάκη, ευρωβουλευτές, βουλευτές και στελέχοι της Νέας Δημοκρατίας, οι τοπικές αρχές και πλήθος κόσμου. Μετά την τέλεση του μνημοσύνου, οι οικογένειες του Παπακώστα Μπακογιάννη και του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη μετέβησαν στο κημητήριο όπου ετελέστη τρισάγιο στον τάφο του Παύλου Μπακογιάννη. Μετά το τρισάγιο, δύο κριτικοί παπάδες τραγούδησαν πάνω στον τάφο του Παύλου Μπακογιάννη ένα ριζίτικο μυρολόι. Το θέμα της συγκέντρωσης του ΠΑΣΟΚ στη Θεσσαλονίκη επανήλθε σήμερα το μέλος του εκτελεστικού γραφείου, κ. Κώστας Λαλιώτης, καταγγέλλοντας ότι οι προχθεσινές δηλώσεις του κ. Μητσοτάκη για το ίδιο θέμα είναι πέρα από τον νόμο και τη λογική. Εάν επιμείνει ο κ. Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία για συγκέντρωση την ίδια μέρα, είπε ο κ. Λαλιώτης, τους καταγγέλουμε για κλιμάκωση έντασης, δημιουργία κλίματος φανατισμού και υπονόμευση του ήπιου κλίματος. Ο κ. Λαλιώτης είπε επίσης ότι την Τρίτη κλιμάκιο του ΠΑΣΟΚ θα επισκεφθεί τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, κ. Ντεγιάννη, για να συζητήσουν ορισμένες καταγγελίες σχετικά με μετακινήσεις μονάδων του στρατού σε κρίσιμες περιοχές. Τέλος, κατάγγελε τον διοικητή του ΙΚΑ, κ. Χιώτη, ότι εμπλέκεται παράνομα στην εκλογική αναμέτρηση με καταχωρήσεις του ΙΚΑ στον τύπο, οι οποίες, όπως είπε, περιέχουν σαφείς πολιτικές αιχμές. Στο πλαίσιο της προεκλογικής παρουσίας των κομμάτων από την τηλεόραση, από την ελληνική τηλεόραση 2 θα προβληθούν στις 8:10 δεκάλεπτη παρουσίαση του κόμματος Ολυμπισμός και στις 8:20 δεκάλεπτη παρουσίαση των κομμάτων Ένωση Οικολόγων. Επίσης στις 9:30 από την ελληνική τηλεόραση 2 θα μεταδοθεί συζήτηση στελεχών κομμάτων με θέμα το περιβάλλον. Από την Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών ανακοινώθηκε ότι ολοκληρώθηκε η ανάρτηση των καταστάσεων διορισμών των τακτικών και αναπληρωματικών δικαστικών αντιπροσώπων για τις γενικές βουλευτικές εκλογές της 5ης Νοεμβρίου. Η Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών παρακαλεί τους δικαστικούς αντιπροσώπους να προσέλθουν έγκαιρα για την παραλαβή των διορισμών τους και την εκαθάριση της αποζημίωσής τους. Ο γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας Εσωτερικού Ανανεωτικής Αριστεράς Γιάννης Μπανιάς μίλησε το πρωί στη Νέα Σμύρνη σε συγκέντρωση που διοργάνωσε η Αριστερή Πρωτοβουλία Κομμουνιστών Ριζοσπαστών Οικολόγων.
Ο κύριος Μπανιά στην ομιλία του αναφέρθηκε στους λόγους για τους οποίους το κόμμα του μετέχει στην αριστερή πρωτοβουλία, τονίζοντας ότι αυτή δημιουργήθηκε μπροστά στην επίθεση του νέου συντηρισμού και στο κενό της αριστερής πολιτικής και παρέμβασης. Το βράδυ ο κύριος Μπανιάς θα μιλήσει σε κεντρική εκδήλωση στο Χατζηγιάννιο Πνευματικό Κέντρο στη Λάρισα. Καταστράφηκε σχεδόν ολόκληρο το θέατρο Αθήνεων στην οδό Ακαδημίας από Πυρκαγιά, που προκλήθηκε λίγο μετά το μεσημέρι και μετά το τέλος της παράστασης του Παιδικού Θειάσου. Περισσότερα από τον τόπο της Πυρκαγιάς μας δίνει ο συνάδελφος Πάνος Όμπολος. Αναστατώθηκε το κέντρο της Αθήνας περίπου για 3 ώρες από τη Μεγάλη Πυρκαγιά στο θέατρο Αθήνεων του Κώστα Καζάκου και της Τζένης Καρέζη, στην οδό Ακαδημίας 3 και Βασιλίσσης Σοφίας κοντά στο Υπουργείο Εξωτερικών. Η φωτιά εκδηλώθηκε μάλλον από βραχική κλωμά στην οροφή της σκηνής στις 2:25 μετά το μεσημέρι και λόγω των εφλέκτων υλικών όπως κουρτίνες, πλαστικά και άλλα εξαπλώθηκε ταχύτατα σε ολόκληρο το θέατρο. 10 λεπτά νωρίτερα είχαν αποχωρήσει και τα τελευταία παιδάκια με τους γονείς τους που παρακολουθούσαν την παιδική παράσταση. Αμέσως μετά την εκδήλωση της φωτιάς έφτασαν στο θέατρο 15 οχήματα και 50 πυροσβέστες με επικεφαλής τον αρχηγό του πυροσβεστικού σώματος Νίκο Μεντή και επιδόθηκαν στο έργο της κατάσβεσης. Παράλληλα, αστυνομικοί της Τροχαίας Αττικής και της άμεσης δράσης απέκλεισαν τους γύρω δρόμους και διέκοψαν την κυκλοφορία για να μην εμποδίζεται το έργο των πυροσβεστικών δυνάμεων. Τελικά το θέατρο καταστράφηκε σχεδόν ολόκληρο, αλλά η φωτιά δεν επεκτάθηκε στους άλλους ορόφους του κτηρίου που στεγάζονται οι υπηρεσίες του Υπουργείου Εξωτερικών. Μόνο καπνοί έφτασαν στους ορόφους αυτούς. Κατά τη διάρκεια της κατάσβεσης τραυματίστηκαν ελαφρά ο πυροσβέστης Βάιος Κουλακιώτης και μεταφέρθηκε για τις πρώτες βοήθειες στο 401 στρατιωτικό νοσοκομείο. Κύριε Καζάκο, αντιλαμβάνομαι την κατάσταση που βρίσκεστε αυτή τη στιγμή, αλλά θα ήθελα να μας πείτε 2 λόγια. Πώς έγινε το κακό, τι έγινε εδώ πέρα? Δεν έχουμε μάθει ακόμα λεπτομέρειες. Είχε τελειώσει η παράσταση η πρωινή του παιδικού. Είχε φύγει ο κόσμος, ευτυχώς. Ναι. Ήτανε μερικοί υπάλληλοι του θεάτρου μέσα ακόμα και ο παιδικός θείασος. Ναι. Ο θείασος, το πει. Ναι. Και εκδηλώθηκε φωτιά στην οροφή της σκηνής. Εκεί που είναι κουρτίνες και πράγματα τέτοια και σε ελάχιστα δευτερόλεπτα φούντωσε. Γιατί είναι σκηνικά εκεί, καταλαβαίνετε, είναι έφλεκτα υλικά. Και φούντωσε γρήγορα. Εγώ ήμουν σπίτι, με πήραν τηλέφωνο και έφτασα μέσα και ο κύριος Λεμπέσης, όλοι υπεύθυνοι εδώ. Έχει γίνει, φαίνεται, μια καταστροφή μέσα. Ολική καταστροφή. Δεν είμαστε σε θέση ακόμα να εκτιμήσουμε τις ζημιές. Αλλά είναι τεράστιες, δηλαδή το θέατρο έχει καταστραφεί. Θα πρέπει να το ξαναφτιάξουμε από την αρχή. Εξωτερικές ειδήσεις τώρα. 30 εκατομμύρια Ισπανοί ψηφοφόροι προσέρχονται από το πρωί στις κάλπες για να εκλέξουν τους 350 βουλευτές του νέου κοινοβουλίου. Η ψηφοφορία που άρχισε στις 10 το πρωί θα λήξει στις 10 το βράδυ, ενώ τα πρώτα συγκεντρωτικά αποτελέσματα θα ανακοινωθούν από τα τηλεοπτικά δίκτυα στη 1 μετά τα μεσάνυχτα ώρα Ελλάδος. Στις φετινές εκλογές συμμετέχουν 71 κόμματα, από τα οποία τα 12 αναμένεται να εκλέξουν βουλευτές. Με το σύνθημα «Το Αφρικανικό Εθνικό Κογκρέσο ζει», περίπου 80.000 Νότιο-Αφρικανοί γέμισαν σήμερα ποδοσφαιρικό γήπεδο του Σοβέτο, όπου μίλησαν τα 7 ηγετικά στελέχη της οργάνωσης που απελευθερώθηκαν πριν από λίγες εβδομάδες. Η διαδήλωση, η πραγματοποίηση της οποίας ήταν αδιανόητη πριν από 2 μόλις μήνες, γίνεται σε ένδειξη συμπαράστασης προς το Αφρικανικό Εθνικό Κογκρέσο που τέθηκε εκτός νόμου το 1960 και έκτοτε μάχεται κατά της κυβέρνησης της λευκής μειοψηφίας στη χώρα. Εν τω μεταξύ, ξένοι εκδοτικοί οίκοι διεκδικούν τα δικαιώματα δημοσίευσης των απομνημονευμάτων του ηγέτη της οργάνωσης Νέλσον Μαντέλα, σύμφωνα με την εφημερίδα Sunday Times του Johannesburg. Με βαθιές ανησυχίες και διάσταση απόψεων έληξαν σήμερα στην Κώστα Ρίκα οι εργασίες της διάσκεψης κορυφής των 16 Αμερικανικών κρατών. Ο πρόεδρος της Νικαράγουας, Ντανιέλ Ορτέγκα, προειδοποίησε ότι θα τερματίσει την εκεχηρία που κήρυξε μονομερώς η κυβέρνησή του πριν 19 μήνες, εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν αναστείλουν τη χορήγηση περαιτέρω χρηματικής βοήθειας προς τους αντάρτες κόντρας. Οι χθεσινές δηλώσεις προκάλεσαν έντονες αντιδράσεις, ενώ ο Τζορτζ Μπους και οι πρόεδροι της Βενεζουέλας και της Κώστα Ρίκα επεσήμαναν την απειλή νέας εμφύλιας αιματοχυσίας στη Νικαράγουα.
355 άτομα, μεταξύ των οποίων 17 αλλοδαποί, συνελήφθησαν μετά τις χθεσινές αντικυβερνητικές διαδηλώσεις στην Πράγα. Περισσότερα από 10.000 άτομα συγκεντρώθηκαν στο κέντρο της Τσεχοσλοβικής πρωτεύουσας με την ευκαιρία της 71ης επετείου της ανεξαρτησίας της χώρας, φωνάζοντας συνθήματα υπέρ της δημοκρατίας και ζητώντας την διεξαγωγή ελεύθερων εκλογών. Επανερχόμαστε στο εσωτερικό δελτίο. Αναγνωρίστηκαν τα στοιχεία της ταυτότητας του ατόμου που απανθρακώθηκε σε τριπλή καραμπόλα αυτοκινήτων που έγινε χθες τα ξημερώματα στο 28ο χιλιόμετρο του Εθνικού Δρόμου Αθήνας-Κορίνθου στην περιοχή της Ελευσίνας. Πρόκειται για τον Ελβετό Hans Ernest Exter, 36 χρονών τεχνικό, ο οποίος έμενε προσωρινά σε ξενοδοχείο της Ελευσίνας και απανθρακώθηκε όταν το νοικιασμένο αυτοκίνητο που οδηγούσε ανεφλέγει μετά από σύγκρουση με δύο άλλα οχήματα.